Ευχαριστούμε όλους από καρδιάς που ανταποκριθήκατε και θυμίσατε με την παρουσία σας το Δημόσιο Αγίου Νικολάου που για τέταρτη φορά κόβει την αγιοβασιλότητά του. Το ΙΕΚ μας έχει καταξιωθεί πλέον στη συνείδηση της κοινωνίας μας. Έχει στελεχώσει με αποφύγους πολλές επιχειρήσεις και υπηρεσίες της τοπικής μας κοινωνίας της ευρύτερης περιοχής αλλά και παραδοσιακός. Το Δημόσιο Αγίου είναι ένας θεσμός που μπορεί να προσφέρει πολλά προνόμια και εξειδικευμένες γνώσεις σε κάθε νέο καταρτιζόμενο. Του δίνει έτσι την ευκαιρία να αποκτήσει δεξιότητες απαραίτητες για την επαγγελματική του αποκατάσταση, καθώς επίσης μπορεί να ειδικευτεί σε καινούργια επαγγέλματα που αναζητούνται από την αγορά εργασίας. Η αύξηση της συζήτησης των δημοσίων ΙΕΚ πραγματικά είναι μεγάλη τα τελευταία χρόνια. Έτσι, τα δημόσια ΙΕΚ έχουν δημιουργήσει πολλαπλά τμήματα και πολλές καινούργιες ειδικότητες. Είναι σημαντικό και πρέπει να αναφέρουμε επίσης ότι περίπου 2 στους 5 σπουδαστές του δημοσίου ΙΕΚ είναι απόφοιτοι πανεπιστημίων ή ΤΕΙ. Ειδικότητες που λειτουργούν στο δημόσιο ΙΕΚ Αγίου Νικολάου προκύπτουν κάθε χρόνο από τις ανάγκες της αγοράς εργασίας της κοινωνίας μας και της οικονομίας μας. Το Δημόσιο Αγίου Νικολάου συστεγάζεται με το ΕΠΑΡ Αγίου Νικολάου. Γι' αυτό θα ήθελα να ευχαριστήσω τη Διεύθυνση και το Σύλλογο Διδασκόντων του ΕΠΑΡ και την άρση στην εργασία μας. Θα ευχαριστήσω επίσης τους διευθυντές του Δευτέρου και του Τρίτου Γυμνασίου, την κυρία Μαρίνα Κουδάκη και την κυρία Μαρία Χατζηπαναγιώτη, για την ευγενική παραχώρηση του χώρου που βρισκόμαστε τώρα. Να ευχαριστήσω επίσης όλους τους συλλόγους, τους φορείς, τους δημόσιους και τους ιδιωτικούς για τη βοήθεια του στο Δημόσιο ΙΕΚ Αγίου Νικολάου. Χωρίς αυτή τη βοήθεια το ΙΕΚ δεν θα μπορούσε να ανταποκριθεί στις πολύμορφες ανάγκες του. Θα ευχαριστήσω τον υποδιευθυντή του ΙΕΚ και συνάδελφο κ. Μιχάλη Βασάρη, τον γραμματέα κ. Απόστολο Παπα-Νικολάου, τους εκπαιδευτές και τους καταρτιζόμενους που βοήθησαν για να πραγματοποιηθεί αυτή η εκδήλωση. Τα αναψυκτικά και κάποια προϊόντα είναι προσφορά κάποιων επιχειρήσεων. Οι επωνυμίες με τα ονόματά τους, των επιχειρήσεων αυτών, θα δημοσιευτούν στον τοπικό τύπο. Σε ευχαριστούμε για τη βοήθειά τους. Ευχαριστούμε τα μέσα ενημέρωσης του τόπου μας για τις αναρτήσεις, δημοσιεύσεις και τη δημοσιογραφική επιμέλεια των στόχων και των σκοπών του ΙΕΚ. Η Βασιλόπουλα Γεωπηφές φτιάχτηκε από το τμήμα Τεχνικός Αρτοποιός Ζαχαροπλάστης. Από τους καταρτιζόμενους, φέτος έχουμε 2 τμήματα, 60 άτομα. Από τους εκπαιδευτές τους, τον κύριο Χρυσοφάκη Γεώργιο, τον κύριο Κουρατά Στυλιανό και την κυρία Μαρία Γιαπάκη. Έχουμε δίπλα μας. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να ευχαριστήσω το ξενοδοχείο Όρμος και συγκεκριμένα τον κύριο Χοντράκη Χρήστο για τη δωρεά παραχώρηση του χώρου του Ζαχαροπλαστείου, προκειμένου να γίνονται εκεί τα εργαστηριακά μαθήματα του τμήματος Τεχνικός Αρτοποιός Ζαχαροπλάστης. Επίσης, ευχαριστούμε την τοπική επιχείρηση Βιοάρωμα που προσφέρει τον δώρο για τον κουλί της βασιλότητάς μας. Ευχαριστήσω επίσης την κυρία Σολυδάκη Δέσποινα για τη βοήθειά της στο διεύθυνση της συγκεκριμένης εκδήλωσης. Σας προσκαλούμε να περάσετε από το μπουφέ μας, να δοκιμάσετε τις λειτουργίες των σπουδαστών μας. Σας ευχαριστούμε από καρδιάς. Καλή χρονιά!